Σταμάτα για ένα δευτερόλεπτο. Ήξερες ότι μετά τα 35 το σώμα σου παράγει σημαντικά λιγότερα νουκλεοτίδια. Αυτά τα μικρά μόρια είναι απαραίτητα για την ανανέωση του DNA και τη σωστή λειτουργία των κυττάρων σου. Όταν η παραγωγή τους μειώνεται, η ικανότητα του οργανισμού να επισκευάζει το DNA φθήνει σημαντικά. Αυτό σημαίνει ότι τα κύτταρά σου γερνούν πιο γρήγορα, η ανανέωσή τους επιβραδύνεται και η πιθανότητα για χρόνια προβλήματα υγείας αυξάνεται. Η αλήθεια είναι σκληρή. Η βιολογική φθορά ξεκινά αθόρυβα, πολύ πριν το καταλάβεις. Εδώ είναι το στοίχημα. Τι κάνεις σήμερα για να προστατέψεις τη βιολογική σου νεότητα και να διατηρήσεις την υγεία των κυττάρων σου? Γράψε στα σχόλια τη λέξη Prime και θα σου στείλουμε δωρεάν ένα e-book για να ξεκινήσεις τη διαδρομή σου με το πώς να επιτύχεις ευεξία και μακροζωία μετά τα 35. Θυμήσου, μετά τα 35 η υγεία σου χρειάζεται διαφορετική στρατηγική και τώρα είναι η στιγμή να την υιοθετήσεις. Μην αφήνεις τη φυσιολογική μείωση των νουκλεοτιδίων να σε ευνηδιάσει, γράψε Prime και ξεκίνα σήμερα.